Αμέσως, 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 Αλφρέδο, αμέσως. Καλό, έλα! Κάντο! Από μακριά ένα σουτ, την μπάλα βρίσκει στον Χριστογιώργο και στο δοκάρι και καταλήγει στα δίχτυα ο Σταύρος Παναγιώτου. Είναι αυτός που ευνηδιάζει με τη συμπλήρωση 5 λεπτών στο Απόστολος Νικολαίδης. Περίπου 10 μέτρα εκτός περιοχής. Η τύχη παίζει άσχημο παιχνίδι στο Χριστογιώργο, καθώς κοιτάξτε βρίσκει στο δοκάρι στη συνέχεια. Στο κεφάλι του επιστρέφει στο δοκάρι και καταλήγει στα δίχτυα. Αντωνίου τώρα. Μπράβο, μπράβο! Πίεση φαίνει ξανά αποτέλεσμα. Ευκαιρία ξανά με τον Σιμελίδη να είναι στην περιοχή. Το σούτ για το 2-0 με τον Νέστορα Μητίδη στο 8. Ποδόσφαιρο πίεσης, αμεσότητας και ο Λεβαδιακός φτάνει σε δεύτερο τέρμα. Με τον Νέστορα Μητίδη. Πολύ ωραίο πλασέ. Του στρώνει την μπάλα ο Σιμελίδης. Έξοχο τελείωμα. Όρθιος ο Χριστογιώργος. 0-2. Το οποίο προσπαθεί να εκμεταλλευτεί ο Τσιριγότης. Άλλαξε με τον Ηλιάδη και ωραία μπαλιά στο ανοιχτό γήπεδο. Εκεί που κυνηγάει ο Κρυπαράκος για να γυρίσει στο πέναλτι. Αθανασακόπουλος άστοχος στο 11. Βρακάς είναι στην μπάλα. Το τελείωμα φεύγει λίγο πάνω από την εστία. Τεράστια ευκαιρία για τον Λεβαδιακό να κάνει 3 τα τέρματά του. Τον Παναγιώτη Λιάγκα το τελείωμα. Αφύλακτος στην καρδιά της άμυνας του Παναθηναϊκού. Τώρα ο Βρακάς με την κίνηση του Νίλη. Σιμελίδη ζητάει ο Μητίδης, προς τα εκεί πηγαίνει η μπάλα, κοντρόλ του Μητίδη και τελείωμα, μπλοκάρει ο Χριστογιώργος. Άλλη μια απειλή. Ευκαιρία να ανέβει και ο Ρόμπι, τελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά περνάει λίγο έξω. Αλλά υπάρχει σφύριγμα για φάουλ. Αλφρέδο! Οκ. Τσάπρας. Τζιμόπουλος για τον Μητίδη που παίζει με πλάτη το παιχνίδι που ξέρει καλά να κάνει ο Νέστορας Μητίδης. Ο Τσάπρας είναι στην περιοχή, κάνει και μια τρίπλα. Η μπάλα στο αριστερό του, ο Χριστογιώργος με τα πόδια. Με τη συμπλήρωση 25 λεπτών. Με την προώθηση του Τσάπρα. Ο Χριστογιώργος εκ νέου, όπως και νωρίτερα με τον Μητίδη. Σε δίπλωμα του Νίλη που έκανε διαγωνία κίνηση. Ξανά για τον Βρακά που εκτελεί ο Χριστογιώργος σε κόρνερ. Άλλη μια καλή στιγμή για τον Λεβαδιακό. Με τον Βρακά από το ύψος της περιοχής. Εδώ αντιδρά έγκαιρα με καλά αντανακλαστικά ο Χριστογιώργος. Τον Αθανασακόπουλο, ο Λεβαδιακός στην αντεπίθεση με τον Χάμοντ και τον Βρακά να εκτελεί με τα πόδια ο Χριστογιώργος. Συνέχεια ο Χάμοντ αστοχή με εξουδετερωμένο τον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού. Κλασική ευκαιρία για το Λεβαδιακό για ένα τρίτο γκολ στο 52. Από την ωραία αντεπίθεση που αναχαιτίζει ο Χριστογιώργος. Από την πίεση του Παναγιώτου, ο αριστερός μπακ που έχει βρεθεί τόσο ψηλά για να πιέσει. Παίρνουν με τον Νίλη και τον Μητίδη να εκτελεί διαγώνιο σούτ. Την μπάλα μένει ζωντανή στην περιοχή. Ο Τσάπρας στην προσποίηση. Μα φάουλ για το Λεβαδιακό. Εδώ είναι το ξαφνικό σούτ του Μητίδη. Δεν είναι καλή επέμβαση. Μπράβο, μπράβο, Σίμε. Μπράβο. Θεοχάρης σηκώνει το σούτ. Δεν ήταν άσχημο, δυνατό. Άστοχο όμως από τον Κρυπαράκο στο 62. Έχετε μια τελική προσπάθεια για τον Παναθηναϊκό μετά από κάτι παραπάνω από 50 λεπτά. Ήταν στο 11 όταν είχε απειλήσει, χάνοντας καλή ευκαιρία ο Αθανασακόπουλος. Δεν βγαίνει σε πρώτο χρόνο αυτή η επίθεση από πλευράς Λεβαδιακού, που όμως από την πάσα του Μεχία έχει ξανά με τον Μουτίνιο την ευκαιρία. Από πλάγια θέση ο Χριστογιώργος τον σταματάει. Σκουβαλάει. Κάνει προσποίηση και σουτάρει στην κίνηση. Η μπάλα φεύγει 2 μέτρα έξω
από το δεξί δοκάρι. Νίκας, ξανά Μουτινιό. Πέρασε, έβγαλε στον Αλμπάνι, διαγώνιο σουτ. Η μπάλα φεύγει, out. Θανασακόπουλος στην εκτέλεση, καλή ήταν. Η μπάλα είναι corner αφού την έχει βρει ο Στοιάνοβιτς. Ωραία εκτέλεση φάουλ από τον Ανδρέα Αθανασακόπουλο. Βρήκε λίγο την μπάλα ο Στοιάνοβιτς και την έστειλε corner. Κεφαλιά του Μαραθωνίτη. Ο Καρβούνης. Η ευκαιρία για τη μείωση του σκορ στο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία. Για τον Παναθηναϊκό να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Σαρδέλης. Σαρδέλης προσπαθεί να γυρίσει. Καταπληκτικό γκολ. Στο 83. Έκανε το απρόβλεπτο. Γιάννης Σαρδέλης δίνει αυτό που λέγαμε. Ενδιαφέρον στα τελευταία λεπτά. Κοιτάξτε εδώ. Οι πάντες περιμένουν να γυρίσει προς το πέναλτι. Ο ίδιος όμως επιλέγει να εκτελέσει και σκοράρει. 1-2. Ίσως και με φάουλο, με χία. Ωραία παλιά του Αθανασακόπουλου για τον Σαρδέλη. Έχει το 1-1 στον Τσάπρα. Τον ταλαιπωρεί Σαρδέλης. Πηγαίνει στην προσπάθεια. Θέλει να γυρίσει. Παίρνει περίεργη τροχιά η μπάλα και χάνεται το απίστευτο από τον Μαραθωνίτη. Υπέροχος Σαρδέλης. Είπαμε με την μπάλα είναι απολαυστικός κάποιες στιγμές. Η κόντρα στον Τσάπρα. Παίρνει φάλτσα η μπάλα και έχει το Μαραθωνίτης για να μπει ο ίδιος στα δίχτυα. Όχι όμως η μπάλα. Την εκτέλεση θα πάμε στον Νίκο Οικονομόπουλο. Μεχία στο δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά στα δίχτυα. Ο Λεβαδιακός φαίνεται να καθαρίζει το παιχνίδι με τον Θεμιστοκλή Τζιμόπουλο. Μια στατική φάση, μια φάση κινησμού από πλευράς φιλοξενούμενων. Ο Τζιμόπουλος κάνει το 1-3 και βάζει τέλος, όπως φαίνεται, στις όποιες ελπίδες των πράσινων να πάρουν κάτι από το σημερινό παιχνίδι. Τον Καρβούνη, η μπάλα πήγε δεξιά στον Τουρκοχωρίτη. Μαραθωνίτη σεντράρι. Στο πρώτο δοκάρι, μπλοκάρι ο Στοιάνοβιτς.